Αστίδας, αποθέσα, παράγγελμα, δεν πήρατε. Αστίδας, αναλάβα, και! Τότε συγγνώμη για το λάθος παράγγελμα και θα καταλάβετε στη συνέχεια γιατί ήταν λάθος. Αυτή τη στιγμή θα σας δείξουμε πώς περίπου γινόταν η οπλασκία στα στάδια και στις αρένες τον 4ο αιώνα. Όταν πλέον η φάλαγγα έχει γίνει πιο πολυσχηδής, έχει πάψει να είναι τόσο μονοδιάστατος όσο ήταν στον 5ο αιώνα ο πόλεμος και πλέον έχει σημασία και η ατομική επιδεξιότητα σε μεγαλύτερο βαθμό από ό,τι παλιότερα, συνεκτιμωμένου του ότι πάρα πολλές φορές πλέον υπάρχουν πιο χαλαρές μορφές μάχης, με ελαφρύτερα οπλισμένους, με πελταστές και πάει λέγοντας. Όλα αυτά απαιτούν την εξοικείωση των οπλιτών με την ατομική πλέον μάχη, με τον ατομικό τρόπο του μάχεστε και πλέον υπάρχουν περίφημοι διδάσκαλοι οι οποίοι πληρώνονταν μικρές περιουσίες, ειδικότερα από τους πλούσιους και ευγενείς, για να τους διδάξουν τα μυστικά της οπλομαχίας. Μία λοιπόν αναπαράσταση εικονική οπλομαχίας θα παρακολουθήσετε τώρα με ζεύγη και με παραγγέλματα, όπως ακριβώς γινόταν τον 4ο αιώνα. Σας ευχαριστώ πολύ.